5 Ιανουαρίου. Τα σημαντικότερα γεγονότα που έγιναν σαν σήμερα στην Ελλάδα και τον κόσμο. Ο στρατός του Κάρολου, του ισχυρού δούκα της Βουργουνδίας, αποτυχάνει να καταλάβει τον Ανσί. Ιτάται από τις δυνάμεις Ελβετίας και Λορένης. Ο ίδιος ο Κάρολος σκοτώνεται στη μάχη. 1500. Ο Λουδοβίκος Σφόρτσα καταλαμβάνει το Μιλάνο. 1643. Καταγράφεται το πρώτο διαζύγιο στην ιστορία της Αμερικής. Το δικαστήριο της Μασαχουσέτης βγάζει το διαζύγιο υπέρ της Αν Κλάρκ, επειδή ο σύζυγός της Ντένις την απατούσε και είχε εγκαταλείψει τη συζυγική εστία. 1668. Ο Μεθόδιος Γάμα εκλέγεται Οικουμενικός Πατριάρχης. 1781. Αμερικανική Επανάσταση. Βρετανικές ναυτικές δυνάμεις, με επικεφαλής τον Μπένεντικτ Άρνολντ, καίνε το Ρίτσμο της Βιρτζίνια. 1822. Ο Ηλίας Μαυρομιχάλης, γιος του Πετρόμπεϊ, επικεφαλής περίπου 600 μανιατών, αποβιβάζεται στο Αλιβέρι και αναλαμβάνει την ηγεσία της Επανάστασης στην Εύβοια, για την απελευθέρωση της Καρίστου. 1825. Ο συγγραφέας Αλέξανδρος Δουμάς συμμετέχει για πρώτη φορά σε μονομαχία, κατά τη διάρκεια της οποίας δεν τραυματίζεται σχεδόν καθόλου. Το μόνο που χάνει είναι το παντελόνι του, το οποίο θα πέσει κατά τη διάρκεια της μονομαχίας. 1837. Με ψήφισμά του, ο Δήμος Αθηναίων ζητά από τον βασιλιά Όθωνα την παροχή συντάγματος. 1875. Ανοίγει τις πύλες της η Όπερα των Παρισίων. 1889. Η λέξη hamburger εμφανίζεται για πρώτη φορά στην εφημερίδα της Ουάσιγκτον, Γόλο Γόλο Union. 1895. Ο Γάλλος αξιωματικός Άλφρεντ Ντρέιφους καθαιρείται ατιμωτικά από το αξίωμά του στον περίβολο της στρατιωτικής σχολής με θράψη του ψήφους του και καταδικάζεται σε ισόβια κάθειρξη στο νησί του Διαβόλου σε μία από τις μεγαλύτερες δικαστικές πλάνες. 1913. Η ναυμαχία της Λίμνου. 3 ελληνικά θωρικτά και 8 αντιτορπιλικά, με επικεφαλή στο θρηλυκό θωρικτό Αβέροφ, καταναυμαχούν τον τουρκικό στόλο και τον αναγκάζουν να κρυφτεί οριστικά στα στενά. Οι Τούρκοι μετρούν μεγάλες υλικές και ανθρώπινες απώλειες, ενώ από την πλευρά της Ελλάδας υπάρχει μόνο ένας τραυματίας. 1914. Η αυτοκινητοβιομηχανία Ford ανακοινώνει εβδομάδα 5 εργάσιμων ημερών, εφαρμογή 8 ώρου και ελάχιστο ημερομίσθιο 5 δολαρίων για τους εργαζομένους της. 1919. Στη Γερμανία ιδρύεται το κόμμα των Ναζί με την αρχική ονομασία Κόμμα Γερμανών Εργατών από έναν κλειδαρά, τον Άντον Ντρέξλερ, έναν πολιτικό μηχανικό, τον Γκότφριντ Φέντερ και ένα θεατρικό συγγραφέα, τον Ντίτριχ Εκάρτ. Αργότερα θα πάρει το όνομα Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα των Γερμανών Εργατών. Το 54ο μέλος του κόμματος που θα γραφτεί είναι ο άσημος τότε, Αδόλφος Χίτλερ, που το 1923 θα αναλάβει την αρχηγία του. Την ίδια χρονιά επίσης ξεσπά στο Βερολίνο η εξέγερση των Σπαρτακιστών με σκοπό την εγκαθίδρυση κομμουνιστικής διακυβέρνησης στο πρότυπο της Σοβιετικής Ένωσης. Θα λήξει βουτυγμένη στο αίμα, μία εβδομάδα αργότερα, ενώ οι αρχηγοί της Ρόζα Λούξεμπουργκ και Καρλ Λίπνεχτ θα δολοφονηθούν. 1929. Μεγάλη πυρκαγιά στο κέντρο του Πειραιά καταστρέφει εκατοντάδες επιχειρήσεις, προκαλώντας ζημιές 20 εκατομμυρίων δραχμών. 1930. Η Σοβιετική κυβέρνηση δημιουργεί γεωργικούς παραγωγικούς συνεταιρισμούς, τα περιβόητα κολχός. 1933. Αρχίζει η κατασκευή της περίφημης γέφυρας Golden Gate στο Σαν Φρανσίσκο των Ηνωμένων Πολιτειών. 1939. Η Αμέλια Έρχαρτ, η πρώτη γυναίκα αεροπόρος, κηρύσσεται νεκρή. Ήταν αγνοούμενη από τις 2 Ιουλίου 1937. 1940. 5 πειραματικοί ραδιοσταθμοί καταφέρνουν να εκπέμψουν σε ραδιοφωνικό δίκτυο στα FM κατά μήκος 5 πολιτειών των Ηνωμένων Πολιτειών. Η ενέργεια αυτή θεωρείται η πρεμιέρα της ευρείας χρήσης των FM στη ραδιοφωνία. 1941.
τα ελληνικά αντιτορπιλικά Βασίλισσα Όλγα, Βασιλεύς Γεώργιος, Σπέτσες, Ψαρά και Κουντουριώτης περνούν από το στενό του Οτράντο, που ελέγχεται από τον Ιταλικό στόλο, και βομβαρδίζουν τις Ιταλικές θέσεις του κόλπου του Αυλώνα. 1943. Η 11χρονη Elizabeth Taylor υπογράφει το πρώτο της συμβόλαιο με την εταιρεία παραγωγής MGM και γυρνά την πρώτη της ταινία, Lassie Come Home. 1944. Η London Daily Mail γίνεται η πρώτη υπεροκεάνια εφημερίδα. 1945. Οι δυνάμεις του Ελλάς αναγκάζονται να εγκαταλείψουν την Αθήνα και τον Πειραιά υπό την πίεση των υπέρτερων κυβερνητικών και βρετανικών δυνάμεων. 1948. Η Warner Bros. Γυρίζει για πρώτη φορά η χρώμα επίκαιρα. Είναι ο τελικός του Rose Bowl. 1949. Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Χάρι Τρούμαν, ανακοινώνει το Fair Deal, δίκαιη πράξη, το οποίο αναφέρεται στην κοινωνική ασφάλιση, στην αύξηση του βασικού μισθού και στη δημιουργία υποδομών, όπως ηλεκτρισμός, αντιπλημμυρικά έργα κλπ. 1950. Αποκαλύπτεται στην Ελλάδα σκάνδαλο μεταφοράς καυσίμων, που εμπλέκει στελέχη του Λαϊκού Κόμματος. 1959. Ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, αφού εγκαταλείπει το Λαϊκό Κόμμα, εισέρχεται στην κυβέρνηση Κωνσταντίνου Καραμανλή, ως αντιπρόεδρος. 1964. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναγόρας συναντά τον Πάπα Παύλο Σιγματάφ στο Όρος των Ελαιών. Είναι η πρώτη συνάντηση των προκαθημένων των δύο εκκλησιών, από την εποχή της Συνόδου Φεράρας Φλωρεντίας το 1438. 1968. Ο Αλεξάνδερ Ντουμτζέκ διαδέχεται τον Αντωνί Νοβότνη στην Προεδρία του Κομμουνιστικού Κόμματος Τσεχοσλοβακίας. Θα πάρει φιλελεύθερα μέτρα, που θα οδηγήσουν τον Αύγουστο του ίδιου χρόνου στην εισβολή των στρατιωτικών και την εκπαραθύρωσή του. 1972. Ο Βασίλειος Λιμπέρης πυρπολεί την οικία της ενδιαστάσης συζύγου του, προκαλώντας το θάνατο αυτής, της μητέρας της και των δύο παιδιών του, ηλικίας 2,5 και 1 έτους. Θα καταδικαστεί σε θάνατο και θα εκτελεστεί. Μπορείτε να δείτε περισσότερα για το έγκλημα αυτό σε βίντεο που υπάρχει στην περιγραφή με τίτλο «Ο τελευταίος θανατοπινίτης στην Ελλάδα». Την ίδια χρονιά επίσης, γεννιέται ο Έλληνας τραγουδιστής Σάκης Ρουβάς. 1980. Η εταιρεία Hewlett Packard ανακοινώνει την κυκλοφορία του πρώτου PC. 1981. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Ανδρέας Παπανδρέου, η ηγεσία των ΚΚΕ και ΚΚΕ Εσωτερικού και ο Γεώργιος Μαύρος δεν συμμετέχουν στην επίσημη τελετή της ένταξης της χώρας μας στην ΕΟΚ. 1998. Βάνδαλοι αποκεφαλίζουν τη μικρή νεράιδα, το σύμβολο της Κοπενχάγης. 2002. Με υπόμνημά του, ο έκπτωτος μονάρχης Κωνσταντίνος Γλίξμπουργκ αξιώνει από το ελληνικό δημόσιο πάνω από 190 δισεκατομμύρια δραχμές, ζητώντας επιπλέον αποζημίωσης για οδύνη και ταπείνωση, εκτός των απαιτήσεών του για κινητή και ακίνητη περιουσία. Συγγνώμη, και όχι αποζημίωση, θα πρέπει να ζητήσει ο έκπτωτος μονάρχης, απαντά η κυβέρνηση. 2009. Ο Λίον Πανέτα, πρώην προσωπάρχης στο Λευκό Οίκο επί Προεδρίας Μπιλ Κλίντον, διορίζεται νέος αρχηγός της CIA από τον Μπαράκ Ομπάμα. Την ίδια χρονιά επίσης, η τρομοκρατική οργάνωση Επαναστατικός Αγώνας εξαπολύει επίθεση με Καλάσνικοφ εναντίον αστυνομικών της δημιουργίας Α542 στο Υπουργείο Πολιτισμού. Από την επίθεση, τραυματίζεται ο Διαμαντής Ματζούνης. 2011. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Αντώνης Σαμαράς, με επιστολή του προς τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ζωζέ Μανουέλ Μπαρόζο, χαρακτηρίζει την έκδοση ευρωομολόγου ως τη μόνη διέξοδο από την κρίση χρέους, όχι μόνο για τα κράτη-μέλη που αντιμετωπίζουν προβλήματα, αλλά και για την Ευρωζώνη συνολικά. Ήταν τα σημαντικότερα γεγονότα που έγιναν σαν σήμερα στην Ελλάδα και τον κόσμο.